Όταν πρόκειται για την υγεία, συνήθως υπάρχει ένα κενό ανάμεσα στο σημείο που βρισκόμαστε και σε αυτό που θέλουμε να φτάσουμε. Όταν αντιμετωπίζουμε το ενδεχόμενο σημαντικών αλλαγών στον τρόπο ζωής και ίσως περιοριστικών διατροφών και ακραίων προγραμμάτων άσκησης, το να ζούμε έναν υγιεινό τρόπο ζωής μπορεί να φαίνεται συντριπτικό, ακόμα και ανέφικτο. Με τόσα πολλά εμπόδια να μπαίνουν στον δρόμο των στόχων μας για την υγεία, χρειαζόμαστε υποστήριξη υψηλής ποιότητας. Το Feel Great είναι εδώ για να βοηθήσει. Πιθανότατα έχετε ακούσει για τη διαλυματική νηστεία. Δεν είναι μια περίεργη νέα μόδα. Στην πραγματικότητα, έτσι έχουν σχεδιαστεί τα σώματά μας να λειτουργούν. Όλοι νηστεύουμε ήδη κατά τη διάρκεια της νύχτας, εκτός αν είστε από αυτούς που τσιμπολογούν τα μεσάνυχτα. Αυτή η περίοδος νηστείας δίνει στο σώμα μας την ευκαιρία να μεταβεί από τη διαδικασία της πέψης και της καύσης τροφής για ενέργεια στην καύση του αποθηκευμένου λίπους. Υπάρχουν πολλά καταπληκτικά και πραγματικά ωφέλη για την υγεία που προκύπτουν από τη διαλυματική νηστεία, EIF. Αυτά τα ωφέλη είναι μεγαλύτερα όταν ακολουθείτε ένα διατροφικό μοτίβο με βάση το χρόνο, όπως το 16-8, που μοιάζει κάπως έτσι. 16 ώρες χωρίς φαγητό, περίοδος νηστείας και 8 ώρες φαγητού, παράθυρο σύντησης. Ακούγεται υπέροχο, έτσι δεν είναι? Είναι, αλλά η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν τηρούν τη διαλυματική νηστεία αρκετά ώστε να δουν πραγματικά αποτελέσματα. Ίσως έχετε δοκιμάσει τη διαλυματική νηστεία. Ίσως να μην λειτουργήσε για εσάς στο παρελθόν. Τι θα λέγατε αν το να νιώθετε υπέροχα δεν χρειαζόταν να είναι δύσκολο? Τι θα γινόταν αν όχι μόνο μπορούσατε να κάνετε τη διαλυματική νηστεία εφικτή, αλλά και να ενισχύσετε τα αποτελέσματά της? Εδώ έρχεται το Feel Great. Το Feel Great έχει σχεδιαστεί για να γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσα στο σημείο που βρίσκεστε και σε αυτό που θέλετε να φτάσετε. Η προσέγγιση του Feel Great είναι απλή. Unimate συν Balance συν διαλυματική νηστεία. Το Feel Great θα σας βοηθήσει να νιώθετε χορτάτη για περισσότερη ώρα, να παρατείνετε τα διαστήματα μεταξύ των γευμάτων και να δώσετε στο σώμα σας τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται. Δείτε πώς λειτουργεί. Ξεκινήστε τη μέρα σας με Unimate και πιείτε το όποτε χρειάζεστε μια όθηση για να κατακτήσετε τη λίστα με τις υποχρεώσεις σας, χωρίς να διακόψετε την νηστεία σας. Το Unimate βελτιώνει τη διάθεση, ενισχύει την πνευματική αντοχή και καταπολεμά την πείνα χωρίς καθόλου ζάχαρη. Στη συνέχεια, πάρτε το balance μία φορά την ημέρα με το μεγαλύτερο γεύμα σας για να μειώσετε την επίδραση των υδατανθράκων στη διατροφή σας και να διατηρήσετε το αίσθημα κορεσμού για περισσότερη ώρα. 2 προϊόντα, μία πρακτική μετρήσιμα αποτελέσματα. Δοκιμάστε το για 90 ημέρες και αν δεν νιώσετε τη διαφορά, θα πάρετε τα χρήματά σας πίσω εγγυημένα. Ετοιμαστείτε να νιώσετε καλύτερα από ό,τι έχετε νιώσει εδώ και χρόνια. Ετοιμαστείτε να νιώσετε υπέροχα.